ανθρώπους όπως η καλεσμένη που έχω τώρα, η κυρία Ελένη Παπαγεωργίου, είναι ψυχολόγος, ψυχοθεραπεύτρια. Κυρία Παπαγεωργίου, να σας ευχαριστήσω που μας δίνετε τη δυνατότητα να συζητήσουμε πώς θα πείσουμε τα παιδάκια μας και πώς θα περάσουμε στα παιδάκια μας ότι μένουμε σπίτι. Καλημέρα σας. Το θέμα τώρα το βασικό για τους γονείς κυρίως είναι ότι επειδή έχουν σταματήσει όλες αυτές τις καθημερινές δραστηριότητες των παιδιών και οι γονείς πολλοί που δεν εργάζονται μένουν στο σπίτι πολλές ώρες, δεν ξέρουν πώς να διοχετεύσουν το χρόνο αυτόν σε πράγματα τα οποία θα είναι και ευχάριστα για τα παιδιά, αλλά και θα τα κάνουν να μην ζητούν να βρίσκονται με τους φίλους τους, να βγαίνουν να κάνουν τις συνήθεις δραστηριότητές τους. Το βασικό είναι να δούμε λιγάκι πώς θα μοιράσουμε το χρόνο μας πια σε μια τέτοια περίοδο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι θα πρέπει να φτιάξουμε ένα πρόγραμμα μαζί με τα παιδιά, αναλόγως και την ηλικία τους, το οποίο θα περιλαμβάνει και ψυχαγωγία, θα περιλαμβάνει και δραστηριότητες μέσα στο σπίτι ή εργασίες μέσα στο σπίτι που μπορούν να βοηθήσουν τα παιδιά, γιατί τα παιδιά έτσι κι αλλιώς αυτό που έχουν ανάγκη είναι να κάνουν πράγματα. Ξέρω και ότι το παιδί μου τέτοια υπερδιέγερση, τέτοια δηλαδή πραγματικά αυτό που ζω μέσα στο σπίτι είναι ένα παιδί που μάλλον αντιλαμβάνεται ότι υπάρχει πρόβλημα και έχει πολύ κίνηση, πολύ ενέργεια. Ναι. Τα παιδιά έτσι κι αλλιώς στην εποχή μας έχουν πάρα πολύ ενέργεια, αλλά η αλήθεια είναι ότι λόγω των συνθήκων τώρα, από αυτό που ακούνε, αν και εμείς έχουμε συνέχεια πηγές πληροφορίας ανοιχτές σχετικά με την εξάπλωση του ιού, τα παιδιά σίγουρα αντιλαμβάνονται όλη αυτή την ανησυχία που επικρατεί και είναι στο δικό μας το χέρι το πώς θα τα κάνουμε να αισθανθούν πιο άνετα και να παραμείνουν και τα ίδια ψύχρεμα. Γιατί ο στόχος μας δεν είναι τώρα πώς θα το περάσουμε, είναι και στο μέλλον τα παιδιά μας πώς θα μάθουν να αντιμετωπίζουν δύσκολες καταστάσεις. Έτσι, έτσι. Δηλαδή μας δίνει τη δυνατότητα να επικοινωνήσουμε με τα παιδιά μας και να τους περάσουμε μαθήματα. Ακριβώς. Ο βασικός μας ρόλος σαν γονείς είναι όταν υπάρχει ένα δύσκολο γεγονός κοινωνικό στην οικογένεια κτλ. Είναι να μάθουν τα παιδιά μέσα από αυτή τη συγκεκριμένη κατάσταση πώς θα αντιμετωπίζουν τα προβλήματά τους στο μέλλον. Πάμε λοιπόν. Διότι... πώς το λέω εγώ στο παιδί μου? Γιατί με ρωτάει η μπαμπά γιατί να μείνω σπίτι? Ναι. Ωραία. Στα παιδιά μιλάμε πάντα με ειλικρίνεια και εξηγούμε ακριβώς το τι συμβαίνει. Εξηγούμε λοιπόν τι συμβαίνει ακριβώς με το συγκεκριμένο ιό, ότι είναι μεταδοτικός όπως είναι και ο ιός της γρίπης, όπως είναι και οι ιώσεις, έτσι ώστε να καταλάβουν όχι τόσο τον κίνδυνο, γιατί ανάλογα και με την ηλικία δεν πρέπει και να τα τρομάξουμε, έτσι. Πρέπει να καταλάβουν ότι πρέπει να διατηρούν και τα ίδια μια υπεύθυνη στάση. Δηλαδή ότι προκειμένου αυτός ο ιός να μην εξαπλωθεί, μένουμε σπίτι για να προστατεύσουμε τους υπόλοιπους γύρω μας. Τους παππούδες, τις γιαγιάδες, τους ανθρώπους που είναι σε ευπαθείς ομάδες γενικά. Προσπαθούμε δηλαδή στο παιδί να δείξουμε ότι πρέπει να κρατάει μια υπεύθυνη στάση. Mm-hmm. Αν το εξηγήσουμε στο παιδί με ψυχραιμία και με ειλικρίνεια, το παιδί θα καταλάβει. Πολλές φορές οι γονείς νομίζουμε ότι το παιδί είναι μικρό, δεν θα καταλάβει, θα κοιτάξει τα δικά του. Αλλά πάντα στα δύσκολα γεγονότα το παιδί, όταν του μιλάμε ξεκάθαρα και ειλικρινά, το παιδί πάντα καταλαβαίνει. Μάλλον πιο δεν πολύ από εμάς, θα έλεγα. Ναι, δεν πρέπει δηλαδή οι γονείς να φοβούνται. Το βασικό πρόβλημα είναι ότι φοβούνται ότι πώς θα το πω στο παιδί, πώς θα το καταλάβει, δεν θα με ακούσει, θα θέλει να κάνει τα δικά του. Αυτό δεν ισχύει όμως. Συνήθως τα παιδιά έχουν ένα πολύ καλό αισθητήριο αντίληψης σε αυτά τα πράγματα, αρκεί να το πούμε εμείς με τον σωστό τρόπο. Πάντα έχει να κάνει με τον τρόπο που το λέμε εμείς. Τώρα, για το γονιό που για πρώτη φορά περνάει τόσο χρονικό διάστημα με το παιδί του που δεν έχει συνηθίσει σε αυτό... Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα, γιατί πάντα οι γονείς αναρωτιούνται τι μπορώ να κάνω στο παιδί μου για να είναι καλά, να ακούει, να κάνει τα πράγματα που θέλω κτλ. Και η αλήθεια είναι στην εποχή μας όλες αυτές οι δραστηριότητες που υπάρχουν πια για τα παιδιά αποφορτίζουν κάπως το γονέα. Λένε θα το στείλω στη δραστηριότητα, θα ησυχάσω κι εγώ, θα αποφορτιστεί κι αυτό. Είναι όμως μια μεγάλη ευκαιρία να συνδεθούμε ουσιαστικά με τα παιδιά μας. Γιατί αυτό στην εποχή μας λείπει. Δηλαδή τα περισσότερα προβλήματα, εκτός τώρα του συγκεκριμένου θέματος που έχει προκύψει, έχουν να κάνουν με την μη ουσιαστική επικοινωνία του γονέα με το παιδί.
Οπότε αυτό σημαίνει ότι τώρα είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να ξαναγνωριστούμε με το παιδί μας, να του δείξουμε ποιοι πραγματικά είμαστε, αν και εμείς ανησυχούμε, πώς χειριζόμαστε την καθημερινότητα, τι κάνουμε, και να το ακούσουμε και εκείνο τι έχει να μας πει. Η επικοινωνία δηλαδή είναι κάτι το οποίο στην εποχή μας τίνει να εκλείψει και είναι κάτι που πρέπει να το ξαναχτίσουμε. Αυτό όχι μόνο τώρα σε μια περίοδο κρίσης, αυτό είναι μια γενική οδηγία που δίνουμε πάντα στους γονείς οι οποίοι έρχονται στα γραφεία μας για οποιοδήποτε λόγο που έχει να κάνει με προβλήματα συμπεριφοράς ή επικοινωνίας με το παιδί. Λέτε τελικά να μας δημιουργήσει και μια ευκαιρία το να έρθουμε πιο κοντά στα παιδιά μας όλη αυτή η κατάσταση? Είναι μια πραγματικά μεγάλη ευκαιρία και είναι στο χέρι των γονέων πώς θα το χειριστούν. Διότι τα περισσότερα προβλήματα ξεκινάνε από την απομόνωση στην ψυχική που υπάρχει πλέον στην εποχή μας. Από εκεί ξεκινούν όλα και τα παιδιά πρέπει να μας ξαναεμπιστευτούν, να τα εμπιστευτούμε κι εμείς, και είναι πραγματικά μια ευκαιρία να αφήσουμε τον εαυτό μας ελεύθερο, να θυμηθεί πώς ήμασταν και εμείς παιδιά, τι ανάγκες είχαμε, τι θέλαμε από τους γονείς μας, αν τα είχαμε αυτά που θέλαμε, αν δεν τα είχαμε, και να προσπαθήσουμε να διοχετεύσουμε πλέον το χρόνο μας ουσιαστικά στο παιδί. Άρα, συνοψίζοντας, κυρία Παπαγεωργίου, ειλικρίνεια, μιλάμε στα παιδιά μας με ειλικρίνεια και ψυχραιμία. Με ειλικρίνεια και ψυχραιμία, και όχι φυσικά με δράματα, όχι με φράσεις τύπου τι μας συνέβη και τι είναι αυτά που γίνονται και να οι άλλοι ανεύθυνοι που δεν κάθονται στα σπίτια τους. Προσπαθούμε εμείς να κοιτάμε τι κάνουμε εμείς. Εμείς είμαστε το πρότυπο για τα παιδιά μας, όχι οι άλλοι, και αυτό πρέπει να τους δείξουμε. Βγείτε και στο Facebook και πείτε τα αυτά, γιατί όλοι ασχολούνται με το τι κάνουν οι άλλοι τελικά. Δυστυχώς αυτό συμβαίνει πάντα και είναι νομίζω το χειρότερο, γιατί τα παιδιά, δηλαδή που θα είναι οι ενήλικες της επόμενης γενιάς, θα πρέπει να κοιτάνε περισσότερο τι κάνουν οι ίδιοι, αν θέλουμε να αλλάξουμε κάποια στιγμή την κοινωνία μας, όχι τι κάνουν οι άλλοι. Διότι το να κρίνεις, okay, είναι το πιο εύκολο, αλλά εμείς τι κάνουμε πρώτα απ' όλα? Το παιδί θα έχει πάντα στο μυαλό του, όταν μεγαλώσει, πώς ήμασταν εμείς σαν γονείς και πώς φερόμασταν σε τέτοιες περιόδους δύσκολες, κρίσης, απομόνωσης και σε οποιοδήποτε σοβαρό θέμα. Νομίζω ότι είχαμε πολύ την ευκαιρία να ακούσουμε πολύ καλές συμβουλές από την ψυχολόγο-ψυχοθεραπεύτρια, την κυρία Ελένη Παπαγεωργίου. Κυρία Παπαγεωργίου, μάλλον θα ξαναχρησιμοποιήσουμε το παράθυρο που μας δώσατε στις προσεχείς μέρες, γιατί νομίζω ότι όλοι έχουν απορίες που μας στέλνουν μέσω Messenger. Πραγματικά έχει γίνει πανικός με το τι μου στέλνουν. Πρέπει να τα βάλω σε μία τάξη και μία από τις επόμενες μέρες να έχουμε μία νέα επικοινωνία. Βεβαίως, στη διάθεσή σας. Σας ευχαριστώ πολύ και συνεχίστε έτσι να ενημερώνετε με ψυχραιμία κι εσείς τον κόσμο, γιατί αυτό που χρειαζόμαστε είναι ψυχραιμία αυτή τη στιγμή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα.